πιο συχνό πρόβλημα που παρατηρείται στα νεαρά γατάκια είναι ένα πρόβλημα του αναπνευστικού, το λεγόμενο cat flu. Εμφανίζεται σε γατάκια μερικών μόλις εβδομάδων. Τι θα δείτε στα γατάκια σας? Τα γατάκια σας θα φτανίζονται, θα τρέχουν τα μάτια τους, θα δείτε από τα μάτια τους να βγαίνει κάποιο πράσινοπό, κίτρινοπό, έκρημα, κάτι σαν τσίβλες. Δεν έχουν ιδιαίτερη όρεξη να φάνε και θα έχουν λίγο πυρετό. Συνήθως τα συμπτώματα υποχωρούν σε λίγες μέρες, 5 με 7 ημέρες. Σε περίπτωση όμως που δείτε ότι το ζώο σας είναι ανόρεκτο, δεν είναι αδιάθετο, έχει πολύ έκρημα από τα μάτια, τότε θα πρέπει να απευθυνθείτε σε κτηνίατρο. Ένα άλλο συχνό πρόβλημα υγείας στα νεαρά γατάκια είναι η διάρρεια. Μπορεί να είναι κάτι απλό, παραδείγματος χάρη να κάνετε μια απότομη αλλαγή της διατροφής στο γατάκι σας ή να χορηγήσετε μια κατάλληλη τροφή, παραδείγματος χάρη γάλα ή γελατινό, και το ζώο σας να εμφανίζει διάρρεια. Στην περίπτωση αυτή, τα συμπτώματα υποχωρούν συνήθως γρήγορα. Μπορεί όμως να είναι και κάτι πιο σοβαρό. Η διάρρεια μπορεί να προκαλείται από εντερικά παράστατα, για παράδειγμα, μια ρίωση, μια βακτηριακή μόλυνση. Στην περίπτωση αυτή, το ζώο σας θα έχει και άλλα συμπτώματα και λόγω της ευαισθησίας που έχει ένα νεαρό ζώο, θα πρέπει οπωσδήποτε να το δει κτηνίατρος, γιατί πιθανώς θα χρειάζεται επίγνωση θεραπεία. Τι άλλο μπορεί να δείτε στα νεαρά γατάκια? Μπορεί να δείτε τα μάτια τους να είναι κόκκινα, ερεθισμένα και να τρέχουν κάποιο έκρημα. Στην αρχή το έκρημα θα είναι διαφανές, αλλά αργότερα θα αρχίσει να γίνεται κίτρινο και στη συνέχεια μπορεί να δημιουργηθεί κάποια κρούστα πάνω στα μάτια, σαν τσίντες. Σε περίπτωση που το ζώο σας δεν έχει κάποια άλλα συμπτώματα, χρειάζεται μια τοπική θεραπεία. Μπορεί κάποιες σύστες κομπρέσες και κάποιες οφθαλμικές σταγόνες να λύσουν το πρόβλημα. Αν όμως, λόγω εξαιτίας της κρούστας, κλείσουν τα μάτια, τότε πιθανώς θα χρειαστεί και αντιβιωτική αγωγή. Κάτι άλλο που θα σας απασχολήσει με τα νεαρά ζώα σας είναι ο παρασιτισμός του εντέρου από εντερικά παράστατα, λεγόμενα σκουλίκια του εντέρου. Πιθανώς εσείς να μην δείτε κάποιο σύμπτωμα, γιατί εξωτερικά δεν θα φαίνεται ότι μέσα στο έντερο του ζώου σας υπάρχουν σκουλίκια, όμως αυτό που μπορεί να δείτε είναι το ζώο σας να τρώει φυσιολογικά, αλλά να μην βάζει το βάρος που θα αναμένατε ή να το βλέπετε αφυδατωμένο, και σε περίπτωση που είναι έντονος ο παρασιτισμός μπορεί να δείτε και κάποια διάρρεια. Τι πρέπει να κάνετε για να το αντιμετωπίσετε? Υπάρχουν διάφορες αγωγές για τον αποπαρασιτισμό του ζώου σε μεγάλη ποικιλία ανάλογα με την ηλικία του ζώου και ανάλογα με τον βαθμό του παρασιτισμού. Είναι καλό να αναζητήσετε την κτηνιατρική συμβουλή ώστε να επιλέξετε το κατάλληλο σκεύασμα για το ζώο σας. Μετά τη θεραπεία, μην παραξενευτείτε να βρείτε μέσα στα κόπανα του ζώου σας μεγάλον αριθμό από τελικά σκουλίκια. Ευτυχώς αυτά θα είναι νεκρά, διότι θα έχει προηγηθεί η θεραπεία. Τέλος, ιδιαίτερα τους θερμούς μήνες του έτους, αν και στην Κύπρο και την Ελλάδα πολλοί μήνες του έτους είναι θερμοί, συχνά θα βρείτε πάνω στα γατάκια σας κάτι μαύρα μικρά πραγματάκια να περπατούν, τους λεγόμενους ψήλους. Η αντιμετώπιση τους είναι με ειδική αντιψηλική αγωγή, η οποία εξαρτάται ανάλογα με την ηλικία του ζώου και ανάλογα με τον τρόπο, το περιβάλλον στο οποίο διαβεί το ζώο. Είναι καλό να πάρετε την κτηνιατρική συμβουλή ώστε να επιλέξετε το κατάλληλο σχέδιο.